Λοιπόν, γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να ανεβάσετε βίντεο στο YouTube. Λοιπόν, το πρώτο βήμα είναι να πάτε στο YouTube και να δείτε αν έχετε λογαριασμό. Λοιπόν, αν έχετε λογαριασμό, αν δεν έχετε λογαριασμό, πρέπει να φτιάξετε έναν και μετά να κάνετε τα εξής βήματα. Όταν κάνετε το λογαριασμό, πηγαίνετε στο Play Store. Πηγαίνετε εδώ, γράφετε X Recorder και πατάτε αυτό. Περιμένετε. Μετά σας ανοίγει αυτό εδώ και πατάτε εγγραφή. Μετά πηγαίνετε εδώ και μόλις και πατάτε αυτό εδώ. Εδώ δείχνει, το πότε θα θέλεις να κάνεις βίντεο και πότε θέλεις να το σταματήσεις. Όταν βγάλεις βίντεο πηγαίνεις στο X Recorder και σου δείχνει το βίντεο που έκανες. Μετά πατάς εδώ, πατάς στο YouTube και μετά βάζεις τον τίτλο και το ανεβάζεις. Λοιπόν, και μετά όταν το κάνεις θα μπορείς να ανεβάσεις βίντεο στο YouTube. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο.